Καλώς σε ακόμα ένα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα αναλύσουμε τι τρώω σε μία μέρα και τι συμπληρώματα πιάνω. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να σηκωστούμε, είναι η ζύση μας, οπότε διεδάμε 81,8. Είμαστε στα αρχικά κιλά από τότε πριν πάμε ταξίδι στο Ντουμπάι, δηλαδή πριν πάω ταξίδι στο Ντουμπάι ήμουν 81,5, 81,8. Επία, φάμε, σπάσαμε, ήρθα πίσω. Μόλις ήρθα πίσω ήμασταν πάνω στα 83,7 με 84 κιλά. Οπότε τώρα φυσικά καθαρίσαν η διατροφή μας, πέσαμε τα κιλά. Είμαστε τα ίδια κιλά που ήμασταν πριν φύγουμε. Τώρα να συνεχίσω ακόμα και να αυστηρή δίαιτα μου, συνεχίζω ακόμα η δίαιτα μου με πάει στις 2.000 θερμίδες. Τη στιγμή είναι ένα απειλητικό το κόψιμο των φαγιών, οπότε είμαστε σε ένα μικρό έλλειμμα προς σταθεροποίηση τη στιγμή. Χάνουμε πολλά αργά κιλά. Θα σας δείξω κάθε γεύμα που να φάω σήμερα, πόσα γεύματα να κάνω, τι γεύματα να κάνω και τι συμπληρώματα να πιάσω. Λοιπόν, σήμερα έχουμε leg day, ωραία φανελούα. Τώρα να δούμε άλλο να πάμε μαζί γυμναστήριο, να δούμε. Και να ξεκινήσουμε με τα γεύματα μας, να δούμε να μπορούμε να φάμε, να μπορούμε να κάνουμε. Γραμμάρια, θερμίδες, ούλα. Πάμε. Θα ξεκινήσουμε με το πρωινό μας τώρα. Τι θα φάμε. Βλέπετε, Cheerios. Λοιπόν, ριζοκοφρέτες. Λοιπόν, Snack Jacks, όμως. 50 θερμίδες η μια. Θα φάμε 3 ριζοκοφρέτες, 100 γραμμάρια Cheerios, κοφλέξ, δάμε. Λοιπόν, και Gold Whey του Λευρών, δάμε, γεύση σοκολάτα. Λοιπόν, βάλω πάρα πολύ νερό μες στα κοφλέξ. Πρώτα απ' όλα, κάνω τα κοφλέξ μου με νερό. Εντάξει, βελτώνω με θερμίδες από τίποτα. Και τι βάλουμε μέσα στο shake τώρα. Βάλουμε ζυαρκά μπάντα εννοείται. Συνήθως ένα γεμάτο σκουπ τις πρωτεΐνες βγάλει μας 35 γραμμάρια, αλλά πάντα ζυγίζονται. Είδες, 32 λάλη. Οπότε βάλεις μέσα, πομπά, 35 γραμμάρια πρωτεΐνης. Εντάξει, λοιπόν, κρεατίνη. Βάλω, σύνολο μες στη μέρα μου πίνω 10 γραμμάρια. Λοιπόν, πίνω 10. Βάλω 5 τώρα. Εντάξει, 5 γραμμάρια. Βάλω 5 γραμμάρια με το πρώτο γεύμα της ημέρας / pre-workout γεύμα. Ωραία, 5 γραμμάρια και ξαναπίνω άλλο 5 μετά την προπόνηση. Ωραία, πολλά ωραία. Λοιπόν, τούτο είναι τέλειωσε τώρα. Τούτο είναι έτοιμο. Βάλουμε. Μόνο εμένα μου αρέσει να μειγνύω τα στουπώματα με τα... Καταλάβες. Βάλω ροζ, βάλω μπλε, ξέρω. Λοιπόν. Λοιπόν, 100 γραμμάρια Cheerios δάμε. Φαίνονται, 100 γραμμάρια Cheerios, βίστα. Σοβαρό. Και τώρα επειδή πάντα μηνίσκει τσιλή κρεατίνη που κάτω, ξέρεις, μηνίσκουση που κάτω λίγο, πιντώνω λίγο νερό.
Τα μάκρος κάθε γέμματος θα τα βάζω εδώ. Εντάξει. Αναλυτικότατα. Με τα γραμμάρια τους και τις θερμίδες τους. Yes, συσταρισμένα. Και θα φάμε και 3 ριζογοφρέτες. Ωραία. Όλα καλά. Θα σας δείξω τι συμπληρώματα πιάνω με το γέμμα που είναι το πρώτο γέμμα της ημέρας. Ωραία. Δεν ξεκινήσω να τρώμε τι συμπληρώματα παίρνω το πρωί. Μόλις ξυπνήσω με τα γεύματα μου. Παίρνω μία πολυβιταμίνη. Ωραία. Και ξέρετε τούτο. Τεστον booster. Λοιπόν, γιατί τεστον booster. Αυτή τη στιγμή κάνω έναν πείραμα. Δεν θέλω να πω περαιτέρω πράγματα. Κάνω έναν πείραμα, ένα βγάλω βίντεο για το πράγμα. Μάλλον, ίσως. Οπότε, βασικά, είτε πετύχει είτε όχι, εγώ να βγάλω βίντεο για το πράγμα. Οπότε, ναι, μείνετε συντονισμένοι, κάνετε subscribe. Ωραία. Χρειαζόμαστε πολύ κουνιά πραγματικά. Ξέρω, βάλω όντως καλή δουλειά μες στα βίντεο. Δηλαδή, επί 7 μέρες του πάει. 7 μέρες. Και βάλα, ηχογράφησα 5 βίντεο που του πάει. 5 βίντεο μέσα σε 7 μέρες. Μα βίντεο μεγάλα. Δηλαδή, σκέφτου τι έκανα. Και διαφορετικές θεματολογίες. Το καθένα διαφορετικά πράγματα. Έδειξα πολύ πράγμα. Τέλος πάντων, δεν θα ξαναγώ γιατί πιάνει η πελάρα. Τώρα δρά το τεστ στον booster. Δρά το τεστ στον booster. Οπότε, θα κάνω βίντεο ξεχωριστό για το πράγμα. Για το πείραμα εννοώ, για το πράγμα. Παίρνω τα δύο συμπληρώματα. Τώρα, τι κάνει το κάθε ένα. Τώρα πρώτα είναι μπουκιά γιατί. Ωραία ρε. Τώρα τα πιούμε και θα σας πω τι κάνει το κάθε έναν τώρα. Ξεκινούμε με μια κάψουλα πολυβιταμίνης. Πίνετε χάπια, όχι σαν πίνετε εσείς. Ναι, θα πιούμε τα ούλα ρε κοπέκια, δεν αχθάγια. Θα πιούμε τώρα με. Βιστά. Το λοιπόν. Ορίτε. Ωραία. Πολύ το κακό. Άρα πιάμε ένα χάπιν και έχει ακόμα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Άρα είναι 8 χάπια ρε κοπήγια. Αλλά το χωρίς πίνω τα όλα μονοφάτσι να πεις τώρα. Ναι. Βλέπεις τα. Ωραία. Η αντζίνα μείναν τα σκιόλα μια άλλα, είναι τα πάντα στο τέλος. Αυτόν ήταν. Τώρα δικαιούμαστε να φάμε. Σαν τρώμε όμως, να εξηγήσουμε γιατί πίνουμε κρεατίνη, γιατί πίνουμε πολυβιταμίνη και τι μας κάνει έναν τεστον booster. Ωραία. Τι μπορεί να μας κάνει έναν τεστον booster. Μπορεί να μας βοηθήσει να παράξουμε παραπάνω φυσική τεστοστερόνη, όχι να μας είναι εξωγενή. Βοηθά μας με τα ingredients που έχει πάνω, με τα πράγματα που έχει πάνω. Εντάξει, βοηθά μας να παράξουμε περισσότερη φυσική τεστοστερόνη. Ωραία, ωραία. Δεύτερο, σίγουρα διά μας καλή διάθεση, ένα boost διάθεσης, ωραία, και ενέργειας που χρειάζεται full, γιατί σίγουρα όλοι έχουμε τα σκέψεις μας, τα προβλήματα μας ή τις δουλειές μας, τις αϊπνίες μας, τα σκατά μας, τα φατά μας. Οπότε θέλουμε να είμαστε μέσα στο κλίμα της ενέργειας συνέχεια. Παρατήρησα όντως διάφορα. Πάσουν το πράγμα. Και σίγουρα βοηθά μας στο recovery. Βοηθά μας full στο recovery. Γιατί μας βοηθά στο recovery, γιατί λογικά ψηλώνει η τεστοστερόνη μας, άρα λογικά επειδή ψηλώνει η τεστοστερόνη μας έχουμε καλύτερη πρωτεϊνοσύνθεση κτλ. Οπότε το recovery είναι καλύτερο. Και εννοείται ότι λόγω ενέργειας είναι η πρόοδος στο γυμναστήριο πολλά πιο καλύτερη. Ωραία. Σίγουρα το κάθε ένα συμπλήρωμα μόνο του έγκαμπνει θαύματα, αλλά δηλαδή τους η λέξη συμπλήρωμα συμπληρώνει
κάποιες ελλείψεις. Το πράγμα είναι και συνιστό να το πιάνετε για πάντα και κάθε λίγο. Εγώ τώρα είμαι σε έναν πείραμα, λαλό, να κάνουμε ένα βίντεο, να το εξηγήσουμε, να το αναλύσουμε, το πείραμα και τα αποτελέσματα του πειράματος. Αν θέλετε να το δείτε, περιμένετε. Ένα άλλο πράγμα που κατάλαβα, στο κομμάτι που ασχολούμαστε τώρα, bodybuilding και μυϊκές υπερτροφίες και ιστορίες και ξέρω εγώ, και που κατάλαβα είναι ότι πρέπει να υπάρχει και χρειάζεται να υπάρχει ένας συνδυασμός συμπληρωμάτων και συνδυασμός διατροφής για να πετύχεις το πράγμα. Δηλαδή τώρα να πιάνεις, ας πούμε, μια πολυβιταμίνη μόνη της, δεν μπορεί να σου κάνει. Σε εισαγωγικά μιλώ, εντάξει, ναι, να κάνει κάτι. Κάτι είναι να κάνει. Αλλά πώς είναι να πιάνεις μια πολυβιταμίνη και το ένα και το άλλο και το άλλο. Καταλάβεις τι εννοώ. Λοιπόν τώρα, τι μας προσφέρει μια πολυβιταμίνη. Χρειάζεται να μην πάρουμε ή όχι, τι πιστεύετε. Φυσικά χρειάζεται, γιατί συμπληρώνει διατροφικά κενά που έχουμε μέσα στις διατροφές μας. Γιατί ναι, μεν κάνω μια διατροφή εγώ, ναι, μεν κάνω μια διατροφή εσύ, αλλά είμαι 100% σίγουρος ότι δεν μπορείς με τίποτε να καλύψεις, φαίνεται, να καλύψεις τούτα ούλα, αν κόρη μου φαίνεται, τούτα ούλα, anyway, τα διατροφικά στοιχεία. Δεν μπορείς, ρε φίλε, μπορείς να καλύψεις κάποια, αλλά δεν μπορείς. Καταλάβεις, να καλύψεις ούλα. Χρειάζεται μια καλή πολυβιταμίνη έτσι ώστε να σου καλύψει κάποια διαφορετικά διατροφικά στοιχεία, παράλληλα, ότι σίγουρα βοηθά στην ενέργεια και στον μεταβολισμό και τι άλλο, βοηθά στην ανάρρωση, σίγουρα βοηθά στην ανάρρωση και στο ανασωπητικό σύστημα. Οπότε, καλό να παίρνετε μια. Τρία πράγματα τώρα. Χρήσιμη μια πολυβιταμίνη. Ξέρετε πόσα πράγματα από τούτα ούλα που πίσω χρήσιμα και ειδικά για κάποιον που γυμνάζεται. Δεν πρέπει να γυμνάζεσαι για μια πολυβιταμίνη και υγεία σου παραπάνω, για την υγεία σου, καταλάβες. Οπότε, όσο μάλλον να γυμνάζεσαι κιόλας. Να γυμνάζεσαι, ξέρεις, βλέπεις τα πράγματα διαφορετικά πάντα. Και γιατί παίρνω κρεατίνη. Και τι κάνει η κρεατίνη. Λοιπόν, η κρεατίνη βοηθά μας. Βασικά, πρώτα απ' όλα, η κρεατίνη έχει χίλιες μελέτες πάνω της. Εντάξει, είναι το πιο μελετημένο συμπλήρωμα στον πλανήτη. Μην νομίζεις ότι αν πιάνεις κρεατίνη να πέσουν τα μαλλιά σου, με θωρείς εμένα. Εντάξει, με θωρείς εμένα. Δεν θα πέσουν τα μαλλιά σου, εντάξει. Είναι αστείο να τώρα το πράγμα τώρα. Εντάξει, δεν πέσαν τα μαλλιά μου, εγώ τα κουρεύω έτσι, απλά χωρίς να μην πιέται. Έχουμε σχήμα καρχαρία, έχουμε σχήμα τόξου δαμέ, για να δείχνουμε ποιος είμαι, καταλάβες. Το λοιπόν, η κρεατίνη θα βοηθήσει να ενυδατωθούν, να κρατά τους μύες ενυδατωμένους, θα τους βοηθήσει να ενυδατωθούν οι μύες ακόμα παραπάνω, αλλά κρατά ενδομικά υγρά. Παράλληλα, βοηθά μας να είμαστε πιο sharp-minded, δηλαδή ο νους μας να κόφει περί του, εντάξει, να λειτουργεί παραπάνω. Οπότε είναι καλή κρεατίνη και για άτομα που δεν ξέρω αν και γυμνάζεσαι πια στα χάλα, εντάξει, full beneficial να είναι τα γυμνάζεσαι καλά, πήγαινε να είσαι τα αποτέλεσμα σωματικά και ξέρω εγώ. Οπότε ναι, αύξηση δύναμης, ενυδάτωση, ενδομική ενυδάτωση, γενικώς. Εννοείται πρέπει να πίνετε νερό. Εγώ προσωπικά πίνω πάνω από 5 λίτρα, ούτε που αναγκάζομαι, πίνω τα φούλα νετά. Ακόμα αν ξύπνησα έπια ένα ποτήρι και να το πιω και το δάμε τώρα, προσπαθώ 100%. Οπότε ναι, τα άλλο. Άλλες και να μετρώ το νερό μου με τα ποτήρια, με τα shakers, γιατί κάθε shaker περίπου φορεί 700 ml, πίνω αμέτρητα shaker την ημέρα. Συν το ότι πίνω στο γυμναστήριο σίγουρα με μια με 2 μπουκάλες νερό, του λίτρου, ενώ, αλλά εσύ 2 λίτρα για μέ, άνετα πίνω σίγουρα 5 λίτρα την ημέρα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά θα βρίσκω με τις προπονήσεις.
Το βίντεο με τις προπονήσεις πήγαν πολλά πιο καλύτερα από το βίντεο με το Ντουμπάι, από τα βίντεο με το Ντουμπάι. Είναι διαφορετικό να πούμε, μην μπορώ να καταλάβω. Κάθομαι πολλές φορές και σκέφτομαι να κάνω κάτι λάθος. Δεν ξέρω. Παράγγειλα κάτι πράγματα από το demo. Σκέφτομαι να κάνω βίντεο unboxing. Βίντεο να υπάρχει δηλαδή. Τέλος της ημέρας, εγώ θα κάνω τα βίντεο όταν χωρώ. Λοιπόν, κάτι άλλο για να μην το ξεχάσουμε κιόλας. Τούτο είναι το pre-workout γεύμα μου και το πρώτο γεύμα μου. Τρώω ένα γεύμα και πάω προπόνηση. Ωραία. Λοιπόν, όταν πάω προπόνηση, πίνω pre-workout. Εντάξει. Αυτή τη στιγμή έχω δύο pre-workout. Το ένα είναι stimulant free. Ωραία. Δεν έχει καφεΐνη μέσα. Εντάξει. Και πιάνω συνήθως τις μέρες που έχω κάπως ελαφριά. Δηλαδή, δεν έχω να κάνω progress πας σε κάποια lifts, πας σε κάποια movements. Κατάλαβες. Ωραία. Και το δάμε, που έχει καφεΐνη και πουλά μέσα. Πιάνω τις μέρες που έχω να κουντήσω βαρετά. Οπότε θέλω να είναι το έξτρα ξύπνημα, ας πούμε. Οπότε ναι, καλύψαμε τα ζούτα. Τούτα μέχρι τώρα. Δεν ξέρω τώρα θα δείξω προπόνηση και πόση προπόνηση να δείξω. Και πόσο μεγάλο να βγει το βίντεο. Άρα είναι ευκαιρία μεγάλο εθίμο, δεν ξέρω. Να μου να γίνει, να μου να κάνουμε. Έχουμε πολύ πράγμα να δείξω ακόμα. Μείνετε συντονισμένοι. Πάμε. Λοιπόν, τώρα ετοιμαστήκαμε. Εσάμε την πρωτεΐνη μας με το γυμναστήριο. 5 γραμμάρια κρεατίνης, 35 γραμμάρια πρωτεΐνης. Θα έχουμε 2 μπουκάλες νερό. Και σήμερα στο γυμναστήριο θα αρχίσουμε το pre-workout pump stimulant free. Οπότε ναι, θα ακολουθήσουμε πάρα σήμερα. Ελαφριά μέρα για τετρακεφάλους. Έχουμε βαρετά δικεφάλους, είναι κάτι δύσκολο, φτιάχνει άνετα, οπότε ναι. Και αυτά, πάμε γυμναστήριο. Θα κάνω πολύ γυμναστή γιατί είναι το point του βίντεο σήμερα. Το point του βίντεο είναι να δείξουμε απλά θερμίδες, γραμμάρια, διατροφή, συμπληρώματα, ιστορίες και αυτά. Οπότε ναι, λίγα highlights και μιλούμε. Και πολύ καιρό να βγάλουμε έτσι βίντεο, γιατί εγώ είμαι μες στο αυτοκίνητο. Πάμε γυμναστήριο. Τώρα σήμερα, όπως είπα και πριν, θα βγάλω βίντεο. Θα βγάλω πολύ βίντεο ενώ να μιλώ, να κάνω να φτιάζω. Βγάλουμε κάτι τι. Λίγο γιλίο δά. Και το point της ημέρας σήμερα είναι ξεκάθαρα τα συμπληρώματα και το φαΐν μας. Αυτό είναι το point του βίντεο σήμερα. Και κάτι πιστεύω ότι είναι να βγει και το βίντεο σε size. Από Παναγία μου, να μου το κίνηση ρε, να μου το χωρί. Μάλακα δε. Γι' αυτό δεν πίνω ποτέ το pre-workout που σπίτι και πίνω το πάντα όποτε πάω στον gym ώσπου να βράσω να με πιάει. Το πίνω ας πούμε τώρα και μείνεις καμίς ώρα μέσα στέρα να μου να γίνει, ας πάω τιμόνι να μου να γίνει. Καταλάβεις, οπότε γι' αυτό προτιμώ πάντα μόλις πάω gym πίνω εδώ και ύστερα. Και για τον ίδιο λόγο παίρνω μαζί μου την πρωτεΐνη γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι να γίνει μες στη στράτα. Έλα ρε, να του πάρω. Γι' αυτό ποτέ δεν ξέρεις τι να γίνει μες στη στράτα. Μόλις τελειώσει η προπόνηση πίνω την πρωτεΐνη μου έτσι ώστε να πάω έσω να φάω φαΐν μου. Διότι τώρα, δηλαδή είχε τίποτε μες στη στράτα και άρχουσα πιον πρωτεΐνη μου να μπορώ να βάλω μίες. Δεν πάει έτσι, αλλά κατάλαβες τι εννοώ, ναι. Πάμε gym και βλέπουμε να μπορεί να γίνει. Παιδιά, ήρθαμε, σήμερα έχουμε ελαφριά, leg extension, εντάξει, leg curl, οπότε θα βράσουμε καλά, θα μπούμε τα με, ύστερα θα μπούμε στα leg extension, θα δούμε να μπορεί να γίνει σήμερα, θα δείξω πολύ προπονήση, το βίντεο είναι για προπονήση, οπότε ναι, θα κάνουμε έτσι μυριαίους σήμερα και να δούμε εντάξει να πάει η μέρα μας. Να δείξω λίγο το πάμε μετά και τούτα, αυτά. Maybe undo
Ξεκινήσαμε σήμερα στα set Lakers. Μετά 2 set Playstation, 2 set πρέσα, 1 set Playstation. Είχαμε τώρα κρίνες, έχουμε 4 set κρίνες, 4 set κυριακούς και φύγαμε. Όλα με πω ρε. Αν πήγε ρε. Καθαρίζει. Πολλά σοβαρά πράγματα νέα. Μόνο πως και ρε κοπή. Οπότε πιάμε πρωτεΐνη μας, ξεκινάμε τα αυτοκίνητο. Θα πάμε σπίτι, θα δείξουμε το επόμενο γεύμα. Θα δείξουμε το επόμενο γεύμα και ναι. Λοιπόν ρε κοπέκια, μόλις ήρθαμε σπίτι, τώρα έχει το post-workout meal. Χωρίζω στο ρύζι, διαχωρίζω το σε κομμάτια. Είναι πιο εύκολο μου τώρα που να βάλω παρά το... Επειδή άμα το βράζεις, δεν ξέρεις πόσο νερό κατακρατά το ρύζι μέσα. Ένα ψητό, ξέρω πόσο ένα ψητό να ψήσω και διαχωρίζω σε κομμάτια αναγεύματα, έτσι ώστε να είμαστε μέσα. Το λοιπόν, άρα το ρύζι τώρα είναι 30 γραμμάρια μετρημένο άψητον υποτίθεται και κοτόπουλο θα βάλουμε 200 γραμμάρια κοτόπουλο στήθος, 200 γραμμάρια στήθος κοτόπουλο. Του είναι το γεύμα μας. Μετά το γυμναστήριο, να αποφεύγω τα λιπαρά μετά την προπόνηση. Έντρο σολομούς, κρέατα ποτινά, χοιρινά και έτσι. Τρώω κοτόπουλο και μαζί με το κοτόπουλο βάλω και κέτσαπ. Οπότε ναι, βοηθά λίγο στην απορρόφηση λόγω ζάχαρης. Μαζί με το γεύμα δεν καταναλώνω κάποια συμπληρώματα καθόλου. Οπότε μείνετε συντονισμένοι ως το επόμενο γεύμα, γιατί στο επόμενο γεύμα καταναλώνουμε κάτι που είναι πολύ σημαντικό σε συμπλήρωμα και πρέπει να το δείτε. Λοιπόν, έκαναμε τον μπάνιο μας, ξεκουραστήκαμε, φάμε και ήρθε η ώρα το τελευταίο γεύμα της ημέρας. Έχουμε 200 γραμμάρια σολομό και 30 γραμμάρια μετρημένο άψητο ρύζι. Όπως το προηγούμενο μας γεύμα το ρύζι. 30 πριν, 30 τώρα, άψητο μετρημένο και 200 γραμμάρια σολομό, ψημένο φυσικά. Βάλω άλας και σκόρι garlic που βάλω, ξέρεις, όταν το ψήνω. Τούτα και το γεύμα, μαζί με το γεύμα καταλαβαίνουμε ω3 λιπαρά. Τι μας κάνουν τα ω3 λιπαρά και γιατί τα καταλαβαίνουμε με το τελευταίο γεύμα. Πρώτα απ' όλα, τα ω3 είναι αντιφλεγμονώδεις, δηλαδή μειώνουν τη φλεγμονή που τα πιασίματα, τα πράγματα ας πούμε, μετά την προπόνηση, βοηθά το μύδια ή να ανακάμψει ας πούμε, μετά την προπόνηση, να επανέλθει. Σίγουρα τα ω3, από ό,τι ξέρω, καταναλώνονται με λιπαρά, γιατί απορροφείται τα συστατικά που έχει πίσω, τα EPA και τα DHA απορροφούνται καλύτερα με λιπαρή τροφή. Μια τροφή που έχει λίπος, που έχει λιπαρά. Εμένα, μόνη μου τροφή που έχει καλό λίπος πάνω της, τελευταία, στη σήμερα θέλω να σου πηχεί τούτη είναι να φάω αυγά ή να φάω σολομό ή κάποιον κρέας, οπότε καταναλώνω τη συγκεκριμένη στιγμή μαζί με το τελευταίο μου γεύμα. Από την προηγούμενη στιγμή είναι ο σολομός, οπότε ναι, μπορούν να απορροφηθούν καλύτερα με λιπαρά στο γεύμα μας. Επίσης, και που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι βοηθά μας πολλά στο καρδιαγγειακό κομμάτι, ας πούμε, δηλαδή στο να μειώσει τα τριγλικερίδια μέσα στο αίμα. Βοηθάει στην αρτηριακή πίεση, πολύ σημαντικό. Οπότε κάποιοι που έχουν πρόβλημα να το λάβουν υπόψη τους. Σίγουρα βοηθά στη διάθεση, πολύ σημαντικό. Και στη ρύθμιση των ορμονών, όσο μάλλον την τεστοστερόνη, ας πούμε. Οπότε εξίσου σημαντικό και τούτο. Και κάποια δευτερεύον πράγματα που κάνει ένα ω3 είναι η διαφορά στο δέρμα, στην ποιότητα του δέρματος, ποιότητα των μαλλιών, σίγουρα. Και βοηθά πολλά στα κόκκαλα. Στα κόκκαλα βοηθά πάρα πολλά. Οπότε να το λάβετε υπόψη σας, ω3 είναι πολλά δυνατό συμπλήρωμα, πολλά καλό. Full δυνατό συμπλήρωμα για recovery. Οπότε ναι, επίσης πίνω ακόμα ένα συμπλήρωμα που βοηθά στο recovery, οπότε μείνετε συντονισμένοι μέχρι το τέλος του βίντεο. Πολλά σημαντικό πριν τον ύπνο. Οπότε ναι, το τελευταίο γεύμα της ημέρας, πριν τον ύπνο βασικά, τι πίνω για μέγιστα αποτελέσματα.
Λοιπόν ρε κοπέγια, τελευταία κατανάλωση της ημέρας είναι 35 γραμμάρια πρωτεΐνης. Εντάξει, whey. Από εκεί είμαι πια πριν τον ύπνο του τον πίνω. Δεν πίνω κάτι που να αρκεί την πεψή, διότι καταναλώνω μαζί μετά από κάνα μισά ώρα 45 λεπτών ZMA, αφού χωνέψω λίγο την πρωτεΐνη. Και ύστερα πάω για ύπνο. Τι είναι το ZMA? Είναι zinc, magnesium και βιταμίνη B6 μέσα. Έχει ψευδάργυρος, μαγνήσιον και είναι βιταμίνη B6. Το λοιπόν που μας βοηθά, υποστήριξη τεστοστερόνης, μυϊκής ανάπτυξης, βοηθά πολλά πας στο κομμάτι, βοηθά πολλά πας στον ύπνο. Λόγω μαγνησίου μπορούν να χαλαρώσουν οι μύες και να έχεις καλύτερη αποκατάσταση. Τι που παρατήρησα εγώ που έχω και θέμα υποτίθεται με τον ύπνο, γιατί δεν καταφέρω να κοιμούμαι ούτε βαθιά ούτε πολλά καλά. Βοηθάμε να κοιμηθώ πολλά βαθιά. Δηλαδή, παράδειγμα το συγκεκριμένο, λαλεί παράδειγμα να πιάνεις 2 κάψουλες για γυναίκες και 3 κάψουλες για άντρες. Αν να πιάω 3 καμπάνια τη δοσολογία που πρέπει να πιάνουν οι άντρες, κοιμούμε τα τέγια βαθιά. Είναι πάρα πολλά καλό, πάρα πολλά καλή ποιότητα του ύπνου. Ξέρω εγώ, εγώ τη στιγμή πιάνω 2 για να παρατηρήσω τη διαφορά, γιατί προσπάθησα τώρα, έπια ποτέ μου 3. Πίνω πάντα 2 και ήδη είμαι ευχαριστημένος. Αν νιώσω καμιά ημέρα ότι χρειάζομαι να πιω 3, να πιω 3 χάπια αναλόγως. Οπότε ναι, βοηθάει πάρα πολλά. Η ποιότητα του ύπνου μου βελτιώθηκε πάρα πολλά. Δηλαδή λόγω της δουλειάς μου και ξέρω εγώ κοιμούμαι 4 με 6 ώρες maximum. Τώρα ας πούμε τούτον βοηθάμε να τις κοιμηθώ και τις ώρες ας πούμε το 6ωρο μου να το κοιμηθώ πολλά βαθιά και νιώθω καλά ας πούμε. Ναι μεν λίγες ώρες, ξέρω το, πρέπει να βελτιώσω πολλά τον ύπνο μου, αλλά εντάξει, πολλά σημαντικός ο ύπνος, να το ξέρετε, γιατί πραγματικά και εγώ ποτέ δεν το λαμβάνω υπόψη, είναι ο πιο σημαντικός πραγματικά. Ο ύπνος ρυθμίζει τα πάντα στο σώμα, είναι εξαιτίας του ύπνου που έρχονται τα υπόλοιπα. Οπότε ναι, πρέπει να διάτε φάση μπας στον ύπνο, ένα ZMA πραγματικά όμως θα σας βοηθήσει, δεν καταλάβετε πόση διαφορά να σας κάνει. Γιατί έτυχε πει να το παλιά, που τον καιρό που ήμουν και σχολείο ας πούμε, και ήμουν τόσο βαθιά που ούτε κάνω ξυπνητήρι με ξύπνα. Οπότε ναι, πολλά δυνατόν πριν τον ύπνο, βοηθά πάρα πολλά, να μην το παραμελάτε, χρειάζεται full, ότι πρέπει για recovery. Οπότε ναι, τούτα είχαμε για το βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολλά πραγματικά που είδατε και το βίντεο. Ευχαριστώ πολλά για την υποστήριξη, για τους subscribers, γιατί πολλοί νίσκουν οι subscribers. Ευχαριστώ. Κάμετε όλοι ένα subscribe σας παρακαλώ. Ανεβαίνουμε σιγά σιγά, πάμε μια χαρά. Πείτε μου τη γνώμη σας για το βίντεο. Αν θέλετε κι άλλα έτσι στυλ βίντεο, full day of eating και ξέρω εγώ, θα βλέπετε προπόνηση, ό,τι θέλετε πείτε μου. Κάμετε ένα like, ένα subscribe, ξαναλώ το και ένα σχόλιο για να δω τη γνώμη σας. Στείλτε το βίντεο σε κάποιο φίλο σας άμα πιστεύετε ότι χρειάζεται κάποιο μου τα συμπληρώματα ή άμα ήθελε να, πούμε, να ακούσει κάποια δεύτερη γνώμη για τα συμπληρώματα. Οπότε ναι, αυτά για το βίντεο. Ευχαριστώ και μιλούμε.